η αντιπροσωπεία του ΚΚΕ που βρίσκεται σήμερα μαζί σας, εκτός από μένα, περιλαμβάνει τον Δημήτρη Αρβανιτάκη, μέλος του Πολιτικού Γραφείου, τον Νίκο τον Παπαναστάση, βουλευτή του κόμματος στην Ετωλακαρνανία, τον Σωτήρη τον Παρίσι, γραμματέα της Επιτροπής Περιοχής Δυτικής Ελλάδας και μέλος της Κεντρικής Επιτροπής, τη Χριστίνα την Παναγιωτακοπούλου, εκπρόσωπο του Γραφείου Τύπου, μέλος της Κεντρικής Επιτροπής, και πολλούς άλλους αξιόλογους συντρόφους που δουλεύουν και είναι στο πλάι σας στους καθημερινούς αγώνες που δίνετε και στο Αιτωλικό και στο Μεσολόγγι και στο Αγρίνιο, σε όλη την Ετωλακαρνανία και πολύ πρόσφατα τα μπλόκα των αγροτών και μέσα στο κέντρο της Ελλάδας, στην Αθήνα, στο Σύνταγμα, έξω από τη Βουλή. Ερχόμαστε πραγματικά από μεγαλειώδεις κινητοποίησεις. Σήμερα, όπως ξέρετε, για να ξεκινήσω από αυτό, είναι μέρα πανελλαδικής απεργίας κινητοποίησης των γιατρών, των νοσηλευτών σε όλα τα δημόσια νοσοκομεία της χώρας. Περνώντας εδώ, για να φτάσουμε στο Αιτωλικό, περάσαμε από το Μεσολόγγι, από το νοσοκομείο του Μεσολογγίου και είχαμε συναντήσεις εκεί. Η υγεία πρέπει να είναι κοινωνικό αγαθό. Είναι κοινωνικό αγαθό. Αφορά τη ζωή των εργαζομένων, την υγεία μας, την περίθαλψη των συνταξιούχων, των παιδιών μας, των οικογενειών μας. Και βεβαίως οι διάφορες συγχωνεύσεις που επιχειρεί η κυβέρνηση είναι απαράδεκτες. Όχι μόνο δεν πρέπει να κλείσει το νοσοκομείο του Μεσολογγίου ή το Αγρινίου ή οπουδήποτε άλλο νοσοκομείο δημόσιο σε όλη τη χώρα, αλλά πρέπει να ενισχυθούν. Και δυστυχώς η κυβέρνηση, πρέπει να σας πω, έχει το θράσος να βάζει τον εργαζόμενο λαό να πληρώνει ακόμα περισσότερο, να χώνει το χέρι του πιο βαθιά στην τσέπη για να βγάλει χρήματα και για την περίθαλψή του. Να βγάλει χρήματα από αυτά που δεν έχει, διότι η μισθή είναι απαράδεκτη, γιατί το λαϊκό εισόδημα καθυλώνεται όλο και περισσότερο και η ακρίβεια, ο πληθωρισμός καλπάζει. Αντί λοιπόν να προσλάβει γιατρούς με όλα τα δικαιώματα, να προσλάβει νοσηλευτές, άλλο βοηθητικό προσωπικό για να λειτουργήσουν τα νοσοκομεία μας, η κυβέρνηση προωθεί νομιμοποίηση στο φακελάκι, γιατί αυτό είναι που βάζει τα ρήφα στα απογευματινά χειρουργεία 2.000 ευρώ να πληρώνει ο εργαζόμενος για να μπορέσει να χειρουργηθεί στην ώρα του. Ανάθεμα κι αν θα είναι δηλαδή στην ώρα του πάλι, αλλά τέλος πάντων. Να πληρώνει και αυτό σε ένα δημόσιο νοσοκομείο που θα έπρεπε να είναι δωρεάν για τους απόμαχους της δουλειάς, για τους εργαζόμενους, για τους καταπιεσμένους αυτής της χώρας. Και βεβαίως χρειάζονται προσλήψεις μαζικές, να γίνουν οι προσλήψεις των συμβασιούχων, να μην είναι ορισμένου χρόνου, να γίνουν αορίστου χρόνου με πλήρη δικαιώματα, να θεωρείται η ιατρική, το επάγγελμα που ασκούν οι ήρωες γιατροί που κρατάνε όρθια τα νοσοκομεία και την υγεία του λαού μας, να είναι στα βαρέα και ανθυγιεινά επαγγέλματα, να υπάρξουν αυξήσεις σε μισθούς, επαναφορά του 13ου, 14ου μισθού και μια σειρά αιτήματα που έχει το κίνημα των υγειονομικών. Και σε αυτή την κατεύθυνση καμία εμπορευματοποίηση παραπέρα, καμιά ιδιωτικοποίηση των υπηρεσιών όλων των δημόσιων νοσοκομείων. Ερχόμαστε λοιπόν από αυτό το μέτωπο του αγώνα, που είναι σημαντικό. Ερχόμαστε επίσης από ένα άλλο μέτωπο του αγώνα σε όλη τη χώρα, που εξελίσσεται από την νεολαία μας, από τους φοιτητές και τις φοιτήτριες στα πανεπιστήμια, από τους μαθητές στα γυμνάσια και τα λύκεια της χώρας, που ζητάνε τα αυτονόητα. Οι φοιτητές, για να μην περάσει ο νόμος της κυβέρνησης για τα ιδιωτικά πανεπιστήμια, που πάλι θα βάλουν την εργατική λαϊκή οικογένεια να πληρώνει για να σπουδάζει το παιδί της, αλλά βεβαίως για να λυθούν μια σειρά ζητήματα υποδομών, όπως είπε πολύ σωστά η μαθήτρια, η εκπρόσωπος, η πρόεδρος του 15 μελούς εδώ στο Αιτωλικό, για τις υποδομές των σχολείων, τα απαράδεκτα σχολικά κτίρια, αλλά και την ίδια την εκπαίδευση ή την ελάχιστη βάση εισαγωγής ή όλα αυτά που βιώνουν οι μαθητές και οι οικογένειές τους. Και έχουμε μεγάλες κινητοποιήσεις, είμαστε στο πλευρό σας, το ξέρετε, θα συνεχίσουμε σε αυτή την πάλη. Ερχόμαστε κυρίως από μεγάλους αγροτικούς αγώνες,
από τα μπλόκα της Αγροτιάς συγκλονίστηκε πραγματικά η Αθήνα και θέλω και εδώ να σας μεταφέρω το μήνυμα που έφερε ο εκπρόσωπος των Αγροτικών Συλλόγων και των μπλόκων εδώ στην Ετωλοκαρνανία που βρέθηκαν στην Αθήνα. Ήταν μια συγκλονιστική διαδήλωση, ένα συλλαλητήριο με τρακτέρ όλων των αγροτών από όλη τη χώρα και με τη συμμετοχή εργατών, υπαλλήλων, επιστημόνων, επαγγελματιών, φοιτητών όλου του λαού της Αττικής που έκφρασαν την αλληλεγγύη τους σε αυτόν τον αγώνα. Το κόστος παραγωγής είναι τεράστιο. Την ίδια ώρα που οι μεγαλέμποροι, οι μεγαλοβιομήχανοι πουλάνε πολύ ακριβά μέσα και εφόδια στους Έλληνες αγρότες και ανεβάζουν έτσι το κόστος παραγωγής, την ίδια ώρα αγοράζουν μετά τα προϊόντα που παράγει με τον ιδρώτα του ο αγρότης, ο κτηνοτρόφος, σε εξευτελιστικές τιμές. Γιατί δεν υπάρχουν κατώτερες εγγυημένες τιμές. Αυτό πρέπει να γίνει τώρα. Τα διάφορα μέτρα κοροϊδία που αναγκάστηκε μετά το στρίμωγμα που έφαγε από το αγροτικό κίνημα και τα μπλόκα ο κύριος Μητσοτάκης, που λέει ότι θα δώσει δίθεν 82 εκατομμύρια ευρώ στους αγρότες, σε 300.000 αγρότες, που είναι λιγότερα από αυτά που έπαιρναν, είναι κάτω από τα μισά που έπαιρναν μέχρι το 2016, όχι μόνο είναι σταγόνα στον ωκεανό, δεν είναι τίποτα, αλλά δεν υλοποιεί βασικά πράγματα. Την ώρα που δίνει, ακούστε, αφορολόγητο πετρέλαιο στους εφοπλιστές, την ίδια ώρα δεν δίνει αφορολόγητο πετρέλαιο στον Έλληνα αγρότη. Αυτό πρέπει να το κάνει τώρα. Την ώρα που οι αγρότες ζητάνε 7 λεπτά ανά κιλοβατόρα το ρεύμα, ούτε αυτό το προωθεί που μπορεί να το κάνει. Και μιλάει για τις αντοχές της οικονομίας, ότι πού να βρει τα λεφτά, ότι έχει περιορισμούς και άλλα. Λεφτά βρίσκει για να δίνει στους εφοπλιστές και στους βιομήχανους, στους μεγαλεμπόρους και στους μεσάζοντες. Λεφτά για να δίνει στην αγροτιά, στην εργατιά, στον ελληνικό λαό δεν έχει. Ούτε για αντιπλημμυρικά έργα, ούτε για αντιπυρικά έργα, ούτε για αυτά που χρειάζονται για τις διάφορες υποδομές. Και βεβαίως στηρίζει, γιατί η Νέα Δημοκρατία, το ΠΑΣΟΚ και ο ΣΥΡΙΖΑ ψήφισαν την ΚΑΠ, την Κοινή Αγροτική Πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που έφτασε σε αυτό το χειρότερο σημείο την ελληνική αγροτιά. Την ψήφισαν όλοι μαζί. Μόνο το ΚΚΕ δεν την ψήφισε στο Ευρωκοινοβούλιο. Και αυτό συνέβαλε σημαντικά στο να βρεθεί σε αυτή την κατάσταση η ελληνική αγροτιά, να μην μπορεί να παράγει την επόμενη χρονιά, να μην μπορεί να ζήσει ο αγρότης, ο κτηνοτρόφος, ο μελισσοκόμος, την οικογένειά του, να ζήσει, να σπουδάσει, τα παιδιά του, να τα περιθάλψει όταν έχουν πρόβλημα υγείας και πάει λέγοντας. Αυτά τα ζητήματα προωθούμε, σε αυτό μπροστά είναι το ΚΚΕ, το υποσχόμαστε ότι θα συνεχίσουμε αυτό τον αγώνα και αυτή την πάλη. Και βεβαίως, εδώ που μιλάμε, στην Ετωλοκαρνανία, που έχει υδάτινο πλούτο, έχει λίμνες, έχει ποτάμια, εδώ παρουσιάζεται πρόβλημα να είναι ξερικός ο νομός κατά 60%. Δεν πρέπει να υπάρξει λύση σε αυτό το πρόβλημα. Και την ίδια ώρα παρουσιάζεται το πρόβλημα της ιχθυοκαλλιέργειας, αυτό το ζήτημα που γίνεται μια ανεξέλεγκτη ιδιωτικοποίηση για να αυξάνονται τα κέρδη των επιχειρήσεων των μεγάλων, των επιχειρηματικών ομίλων, των οικονομικών συμφορώντων ή του οικοτουρισμού, όπως λένε, που δεν αφορά βεβαίως τον απλό λαό, τον εργάτη, τον αγρότη, τον υπάλληπο, αλλά μόνο λίγους, με αποτέλεσμα σοβαρά και για την υγεία του λαού και για την παράκτια αλληλεία και για μια σειρά ζητήματα που έχουν να κάνουν και με το περιβάλλον, αλλά και με την ίδια την υγεία, τη ζωή του λαού της περιοχής. Εμείς ζητάμε να μην εφαρμοστεί η απόφαση για τις περιοχές οργανωμένης, όπως λέγονται, ανάπτυξης της υδατοκαλλιέργειας. Οτιδήποτε γίνει σε αυτό το τομέα, εμείς θεωρούμε πρέπει να έχουν αποφασιστικό λόγο οι φορείς της περιοχής, εσείς εδώ, οι κάτοικοι της περιοχής, και όχι αυτό να γίνεται αυθαίρετα, έτσι ώστε να προστατεύεται και η υγεία των κατοίκων και το περιβάλλον, να μην υπάρχουν νεκρά ψάρια κλπ. Άκουσα με προσοχή όλα αυτά που είπατε.
Γνωρίζουμε το πρόβλημα που τέθηκε και εδώ με την παραγωγή υδροθείου στη λιμνοθάλασσα. Είναι πάρα πολύ σοβαρό πρόβλημα. Είναι άκρως επικίνδυνο φαινόμενο, όχι μόνο για το περιβάλλον που δημιουργεί πρόβλημα στην αλιεία, πρόβλημα με τα νεκρά ψάρια που τα ξέρετε πολύ καλύτερα εσείς από ότι τα ξέρουμε εμείς και τα ζείτε καθημερινά, αλλά δημιουργεί πρόβλημα και εδώ και για τον άνθρωπο, για την υγεία του ανθρώπου, για την ίδια τη ζωή των ανθρώπων της περιοχής. Η κατάσταση είναι επικίνδυνη και εξελίσσεται συνεχώς και από τα οικιακά απόβλητα και από τα βιομηχανικά απόβλητα και από τις καλλιεργήσιμες εκτάσεις με την ένταση των λιπασμάτων και όλα αυτά που φέρνουν στη λιμνοθάλασσα. Άρα οι προτάσεις του ΚΚΕ ταυτίζονται με τις προτάσεις του δικού σας κινήματος, των φορέων που τέθηκαν και εδώ ορισμένα στο λίγο χρόνο που είχαμε φυσικά για να τα εκθέσουν οι αρμόδιοι εδώ φίλοι και συναγωνιστές. Εμείς ζητάμε άμεση λειτουργία των βιολογικών καθαρισμών, έτσι ώστε να λύνονται τα οικιακά απόβλητα. Ζητάμε να υπάρχει αυτό το σύστημα επεξεργασίας των απορροών στράγγισης για τα νερά της γεωργικής εκμετάλλευσης που μπορεί να φέρουν χημικά λιπάσματα και λοιπά και να δημιουργούν πρόβλημα ή των βιομηχανικών αποβλήτων. Απαιτούμε διευκόλυνση της ανανέωσης των υδάτων με όλα τα μέτρα που έχετε προτείνει για τα αναχώματα, για το πώς πρέπει να γίνουν η άρση τους, η εκβάθυνση του βυθού και λοιπά, των διόδων, η υλοποίηση της επιστημονικής ανανέωσης των υδάτων, που και γι' αυτό υπάρχουν επιστημονικές μελέτες που πρέπει άμεσα, χωρίς καθυστέρηση, να τεθούν σε εφαρμογή, σε ισχύ. Και βεβαίως απαιτούμε την αποζημίωση των ψαράδων της περιοχής, των αλιέων, οι οποίοι δεινοπαθούν από όλη αυτή την κατάσταση και δεν μπορούν να έχουν στοιχειώδες εισόδημα για τις οικογένειές τους, πολύ περισσότερο να δίνουν και σε ποσότητα και σε ποιότητα καλό ψάρι στον καταναλωτή για να το τρώει. Και φυσικά συμφωνούμε μαζί σας ότι αυτό το έργο των 22 εκατομμυρίων νομίζω ευρώ που εξάγγειλαν δεν λύνει το πρόβλημα, αντίθετα το επιδεινώνει, θα πρέπει να το δούμε, διώχνει τους αλλοίς ουσιαστικά και εισάγει επιχειρηματικά συμφέροντα άλλους ομίλους που ενδιαφέρονται να εκμεταλλευτούν αυτή την κατάσταση, να εκμεταλλευτούν τη λιμνοθάλασσα και τον πλούτο που αυτή έχει εδώ. Στηρίζουμε την προσφυγή που έχετε κάνει στο Συμβούλιο της Επικρατείας. Ξέρετε ότι ήδη έχουμε κάνει αρκετές ερωτήσεις, επερωτήσεις, αναφορές στη Βουλή και ο Νίκος ο Παπαναστάσης, ο βουλευτής εδώ του νομού, αλλά και όλη η κοινοβουλευτική ομάδα. Θα συνεχίσουμε αυτό τον αγώνα. Θα είμαστε σε ανοιχτή γραμμή μαζί σας για οτιδήποτε θέλετε να προβάλλουμε και μέσα στην Ευρωβουλή και στη Βουλή και στην Ευρωβουλή επίσης, γιατί και από εκεί καθορίζονται διάφορα πράγματα. Και πάρτε υπόψη σας ότι στις 9 του Ιουνίου, την Κυριακή 9 Ιουνίου, έχουμε ευρωεκλογές και πρέπει να δοθεί ένα ισχυρό μήνυμα και προς την κυβέρνηση και προς τα άλλα κόμματα του κατεστημένου που έχουν κυβερνήσει ή έχουν ψηφίσει αντιλαϊκές, αντιαγροτικές, αντεργατικές αποφάσεις και μέσα στο Ελληνικό Κοινοβούλιο και στο Ευρωκοινοβούλιο. Οπωσδήποτε, επειδή είμαι στο Αιτωλικό, δεν μπορώ παρά να αναφέρω, και επειδή έγινε η παρέμβαση από τη συντρόφισσα την Κατράκη, την κόρη της Βάσους της Κατράκη, μιας εξέχουσας φυσιογνωμίας της τέχνης, όχι μόνο για την πατρίδα μας, αλλά για όλη την Ευρώπη, για όλο τον κόσμο, γνωστής, αγωνίστριας επίσης, με πάρα πολλές διώξεις στο παρελθόν, στα πέτρινα χρόνια που πέρασε ο λαός μας, οι αγωνιστές, και βεβαίως με ένα τεράστιο έργο εμπνευσμένο και από αυτή εδώ την περιοχή, από το Αιτωλικό, από την Αιτωλοακαρνανία, την πατρίδα της, αλλά και από όλη την Ελλάδα και από τον αγώνα του ελληνικού λαού, της ελληνικής νεολαίας, των γυναικών αγωνιστριών στις φυλακές, στις εξορίες, αλλά και στους αγώνες της καθημερινής ζωής. Πρέπει το μουσείο να μην καταργηθεί ως νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου.
Σε αυτό πρέπει να είμαστε όλοι ενωμένοι και να το διεκδικούμε. Θα πρέπει να παραμένει ανοιχτό. Θα πρέπει να συντηρηθούν, γιατί τα έργα καταστρέφονται. Όταν δεν λειτουργεί το μουσείο, δεν κάνει εκδηλώσεις, δεν έχει το απαραίτητο προσωπικό για τη συντήρηση αυτών των σπουδαίων έργων, τότε οδηγείται σταδιακά στην απαξίωση και στην καταστροφή αυτού του έργου. Θα πρέπει να ενωθούμε όλοι, χέρι-χέρι, ανεξάρτητα τι πιστεύει πολιτικά, κομματικά ο καθένας, να στρατευτούμε σε αυτό για να σώσουμε το μουσείο, να μην υπάρξει άλλη εγκατάλειψη. Και εδώ πρέπει να πω ότι έχει ευθύνες το Υπουργείο Πολιτισμού και πρέπει να μας ακούσει η κυρία Μενδώνη και η κυβέρνηση και από το ετωλικό σήμερα, που υψώνουμε φωνή διαμαρτυρίας και απαιτούμε να επιληθούν μια σειρά προτάσεις και ζητήματα που έχει θέσει και η οικογένεια της Βάσος Κατράκη, αλλά και εμείς ως κόμμα, διάφοροι πολιτιστικοί φορείς, όλοι όσοι ενδιαφέρονται πραγματικά για την ανάταση του πολιτισμού στον τόπο μας. Γιατί πραγματική παιδεία, πραγματική ανάπτυξη και οικονομική και οποιαδήποτε άλλη δεν μπορεί να γίνει χωρίς την προστασία της πολιτιστικής μας κληρονομιάς, χωρίς την προστασία αυτού του τεράστιου έργου των ανθρώπων που πάλεψαν και μάτωσαν για αυτή τη γη, για αυτή την πατρίδα. Με αυτά τα λόγια θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για τη σημερινή σας συμμετοχή και για την υποδοχή. Εδώ παίρνουμε τα υπομνήματα, αρκετοί φορείς και συνταξιούχοι και αγροτικοί σύλλογοι και άλλοι μας έδωσαν υπομνήματα, να τα καταθέσουμε, να τα προωθήσουμε στη Βουλή, να πιέσουμε στην κατεύθυνση επίλυσης αυτών των προβλημάτων και βέβαια να σας καλέσουμε στον αγώνα, στις μάχες που έχουμε μπροστά μας, με πρώτη μεγάλη μάχη επίσης στις 28 Φεβρουαρίου, την άλλη Τετάρτη, που είναι η μεγάλη πανελλαδική πανεργατική απεργία, με αιτήματα που έχουν να κάνουν και με τα ζητήματα της εργατικής τάξης, των εργατοϋπαλλήλων, αλλά και με αιτήματα που θα αναδειχθούν ξανά για την ελληνική αγροτιά, με τους φοιτητές και τις φοιτήτριες και τους μαθητές για την παιδεία να είναι στους δρόμους, αλλά και για τα ζητήματα του πολιτισμού και όλων των αιτημάτων που θέτουμε και έχουμε μπροστά μας. Μια απεργία που πρέπει να σηματοδοτήσει ότι η κυβέρνηση θα πρέπει να σταματήσει να λέει ψέματα, να κοροϊδεύει τον ελληνικό λαό και να πάρει συγκεκριμένα μέτρα και στη Βουλή και με νομοθετήματα, αλλά και στην πράξη, για να υλοποιηθούν όλα αυτά τα δίκαια αιτήματα των εργαζομένων, των αγροτών, της νεολαίας, των συνταξιούχων, όλου του λαού και εδώ της Ετωλακαρνανίας πιο συγκεκριμένα. Να σας ευχαριστήσω ξανά, να ευχηθώ καλή δύναμη, καλή υγεία και μπροστά σε όλους τους αγώνες, και μην ξεχνάτε και την ψήφο στο ΚΚΕ είναι μια προοπτική, είναι μια λύση που θα ανοίξει δρόμο σήμερα για να γίνουμε πιο δυνατοί και μέσα στη Βουλή και στο Ευρωκοινοβούλιο να διεκδικούμε λύσεις για άμεση ανακούφιση των εργαζομένων, αλλά και για να ανοίξουμε επιτέλους ένα δρόμο για όλη την κοινωνία, για την οικονομία, για όλους τους εργαζόμενους, με ριζικές αλλαγές σε όλα τα ζητήματα, στην οικονομία, στις υπηρεσίες, για το συμφέρον των εργατικών λαϊκών αναγκών, όπως λέμε των σύγχρονων κοινωνικών αναγκών. Γεια σας, καλή δύναμη, να έχετε καλή υγεία.